Ψαλμός 64. Εις το τέλος, ψαλμός το Δαβίδ, οδοί Ιερεμίου και Ιεζεκιήλ εκ του λαού της παροικίας. Ότε έμελον εκπορεύεστε. Συ πρέπει ύμνος ο Θεός εν Σιών, και συ αποδοθήσει τα ευχή εν Ιερουσαλήμ. Εις άκουσον προσευχής μου, προσέ πάσα σάρξηξη. Λόγια νόμων υπερηδυνάμωσαν ημάς και τες ασεβίες ημών συ ηλάσι. Μακάριος ον εξελέξω και προσελάβω. Κατασκηνώσει εν τις αυλές σου, πληστησόμεθα εν της αγαθής του οίκου σου, Άγιος ο ναός σου, θαυμαστός εν δικαιοσύνη, επάκουσον ημών ο Θεός, ο σωτήρ ημών, η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των ενθαλάσσι μακράν, ετοιμάζον όρι εν τη ισχύει αυτού, περιεζωσμένος εν δυναστεία, ο συνταράσσον το κήτος της θαλάσσης, ήχους κυμάτων αυτής, ταραχθήσονται τα έθνη, και φοβηθήσονται οι κατοικούντες τα πέρατα από των σημείων σου. Εξόδος πρωίας και εσπέρας θέρψης. Επεσκέψω την γην και εμέθησα σ' αυτήν. Επλήθυνας του πλουτή σε αυτήν, ο ποταμός του Θεού επληρώθη υδάτων. Ιτήμασα στην τροφήν αυτών, ότι ούτως η ετοιμασία. Τους αυλάκας αυτής μέθησον. Πλήθυνον τα γεννήματα αυτής εν τη σταγώσιν αυτής, εφρανθήσετε ανατέλουσα. Ευλογήσεις των στέφανων του ενιαυτού της Χριστότητός σου και τα παιδεία σου πληστήσονται ποιότητος. Πιανθήσετε τα όρη της ερήμου και αγαλίασιν οι βουνοί περιζώσονται. Ενεδίσαντο οι κρυοί των προβάτων και οι κοιλάδες πληθυνούς συσίτων και κράξονται και γαριμνήσουσι.